Δημοκόπουλος Φέδων. Καζάς Νικόλαος. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Θα πάμε καλύτερα τους μαθητές μας εμείς. Χειρότερα. Έχετε ακούσει στην αρχαία Σπάρτη, λέει, υπήρχε ένας χορός. Καθόντουσαν πιο γέροι, και πεσαίοι και που είναι νέοι. Παππούδες λέγανε τα κατοχώματα που κάνανε νέοι. Ποιους που έριξαν και κάνανε. Πεσαίοι λέγανε καλοί ήσασταν εσείς, αλλά εμείς είμαστε καλύτεροι από εσάς τώρα. Και οι πιτσιρικάδες φωνάζαν από κάτω, εμείς θα σας πάμε όλους. Λοιπόν, έτσι περιμένουμε από εσάς. Εντάξει. Σίγουρα. Για... Εσύ γιατί κάνεις κουκούδες, πίνεις. Δέχεσαι και εσύ τη θέση στο σχολείο. Τι να κάνεις. Να προστατεύεις τον εαυτό σου. Τόσο πολύ σαπίλο. Σίγουρα θα γίνεις ωραίο κορίτσι, οπότε σίγουρα σου χρειάζεται. Εγώ εσύ. Για άμυνα. Άλλος γύρω. Εσύ. Το ίδιο. Καλό αυτό. Μ' αρέσει να ξέρω εσύ. Στο κουμφού πρέπει να είμαστε, να ξέρουμε τι κάνουμε σίγουρα. Αλλά ο κύριος λόγος που κάνουμε δεν είναι για να επιτεθούμε άλλους. Πρώτον, είναι για να επιτεθούμε στα χειρότερα στοιχεία που έχει ο εαυτός μας. Πάει να πει στην παιδιά, στην καμάρα, στην κατάληψη, σε πολλά άλλα. Λοιπόν, αυτά και να αυξάνουμε, να κάνουμε το πνεύμα μας πιο δυνατό. Αλλά επειδή το πνεύμα δεν το βλέπουμε με το μυαλό μας, μπορούμε να το κάνουμε όσο το δούμε, χρησιμοποιούμε μία τέχνη, όπως το κουμφού, που μπορούμε να τη δούμε. Αν του λέει για παράδειγμα πιο δάσκαλο στο χέρι πρέπει να είναι έτσι και εγώ το βάζω εκεί, σημαίνει να είμαι συγκεντρωμένο. Άρα λοιπόν με αυτόν τον τρόπο αυξάνουμε τη συγκέντρωση. Αν αυξήσουμε τη συγκέντρωση όπως είπα και πριν, όλα είναι καλύτερα. Έτσι. Επίσης αυξάνουμε την εξυπνάδα, γιατί ο νους μας πιο γρήγορος. Μας είπε κάτι ο δάσκαλος ή παρατηρούμε. Η εξυπνάδα έχει να κάνει πάρα πολύ μετά με την αντίληψη του ανθρώπου, με τα συστήματα του, πόσο γρήγορο είναι το μάτι του, πόσο γρήγορο είναι η ακοή. Δεν είναι μόνο να λύνουμε καλά τα μαθηματικά. Καλό και αυτό σίγουρα. Αλλά χρειάζεται η σχέση των αισθήσεων του ανθρώπου. Πάει να πει της όρασης, της ακοής, της αφής με το μυαλό. Και παράλληλα να μπορούμε να τα εξεργαζόμαστε όλα αυτά γρήγορα. Πάει να πει τα διάφορα που βλέπουμε και τι να κάνουμε. Με δύο λόγια σου λέει ένα φίλο, ένα αυτοκίνητο. Δεν μπορούμε να πει ποιο αυτοκίνητο. Δεν μα πάτησε. Άρα λοιπόν πολλές μπουνιές δεν νομίζουν να δείτε ξαφνικά στη ζωή σας, εάν κάποιος έχει μυαλό, αλλά υπάρχουν καλά πράγματα. Οπότε είμαστε έτοιμοι. Άρα αυτός είναι ο λόγος, αλλά δεν θα σας ρωτήσω όπως ρώτησα αυτή την περίοδο, γιατί είναι μεγάλη. Πάει να δίνει για πειρακτή ζώνη. Οπότε θα πούμε στην πράξη. Εντάξει. Πάμε. Ανάσχετε. Είμαι μπροστά με όιπε. Και που μ' απεγγούν. Είμαι πίσω. Όλοι. Η καλά του σειρά. Πάτσα και που μ' απεγγούν.
άκουσα. Για γλωσσιά. Δύο. Τρία. Τέσσερα. Μα πίσω. Ένα. Δύο. Τρία. Όρθιοι. Σέιβι, τσίγκιου και γκούμα πενγκούλ. Έτοιμοι. Δύο. Τρία. Τέσσερα. Μα πίσω. Ένα. Δύο. Τρία. Όρθιοι. Στα σημάτια. Τσίντε τώρα. Ένα. Δύο. Τρία. Τέσσερα. Αλλαγή. Ένα. Δύο. Τρία. Τέσσερα. Αλλαγή. Κόντε το, η ευθεία γλώσσα από κάτω προς τα πάνω. Ένα. Δύο. Τρία. Τέσσερα. Αλλαγή. Ένα. Το ίδιο. Αλλαγή. Όχι και τώρα. Κυκλική κλωτσιά. Ένα. Δύο. Τρία. Τέσσερα. Αλλαγή. Το ίδιο. Ένα. Δύο. Τρία. Τέσσερα. Αλλαγή. Τσιγιάντο, μπροστινή καρφωτή με τη φτέρνα. Ένα. Δύο. Τρία. Τέσσερα. Αλλαγή. Το ίδιο. Αλλαγή. Ο Άσου τόι. Ένα. Δύο. Τρία. Αλλαγή. Αλλαγή. Βάιαν τόι. Λαϊνή καρφωτή με τη φτέρνα. Ένα. Αλλαγή. Ένα. Δύο. Τρία. Τέσσερα. Αλλαγή. Νίτσιν δεν τόι. Ένα. Αλλαγή. Λένα στη σειρά σου. Ένα. Αλλαγή. Όρθιοι. Κούμα πενγκούλ. Ένα. Πενγκούλ τσίντε τόι. Ένα. Δύο. Τρία. Αλλαγή. Πενγκούλ. Πενγκούλ. Ένα. Δύο. Ένα. Αλλαγή. Πενγκούλ. Τσίντε τόι. Και τσάουκιου. Ένα. Πενγκούλ. Όλο μαζί. Εντάξει, οκ. Εντάξει, να σας κάνω αυτό. Όρθιοι. Πιο πίσω. Πάμε φόρμα για αυτό. Μπορούν να κάνουν τη φόρμα. Αφού μπορούν να κάνουν φόρμα, φόρμα. Έτοιμοι. Πάμε.
επόμενοι ασθεντώνουν σιγά σιγά τα πόδια τους που ξέρουν ότι είναι, δηλαδή πετάνε οι κίτροι αυτοί που θα δώσουν διακύτρινη, σιγά σιγά ασθεντώνουν τα πόδια τους. Ελάτε λίγο πιο εδώ που είναι σε πορτοκαλιές. Ναι, πορτοκαλιές δηλαδή. Πάντα οι επόμενοι σιγά σιγά το θερμένουν. Ξεκινάμε με τη μεριά του Άρη κάνει επίθεση. Λοιπόν, οι άλλοι σε αυτό άμυνος. Πάμε! Εντάξει, είμαστε, τελειώσαμε. Η άλλη σειρά. Ερχόμαστε σε σειρά. Εσύ κάτσε, θα είναι. Έχουμε να κάνει άλλη σειρά, βεβαίως. Να κάνει έτσι. Εσύ περιμένεις, τους μαθητές να τελειώσουν. Πάω. Επίθεση. Εντάξει, φτάνει. Νομίζω ότι μπορεί να αυθαμηθείς αλέγχα. Καλά. Έτσι. Κάτσε τη σειρά όπως είσαστε. Ερχόμαστε όπως είμαστε. Όπως είσαστε. Προηγουμένως. Εδώ, μπροστά στο δάσκαλο. Πώς είσαστε. Εκεί. Έτσι. Μόνο. Εντάξει. Χαιρετάμε. Μπορείτε να κάτσετε.